Φαντάσου αύριο το πρωί να χρηστευτεί η τουαλέτα σου, για παράδειγμα λόγω μιας πλημμύρας ή ενός μεγάλου σεισμού, που όπως ξέρουμε από ιστορικά παραδείγματα μπορεί να καταστρέψει κεντρικούς αγωγούς αποχέτευσης. Άχρηστη μπορεί να καταστεί η τουαλέτα μας ακόμα και από μια παρατεταμένη διακοπή νερού, αφού χωρίς καζανάκι, τουαλέτα τέλος. Η αποκατάσταση του δικτύου μπορεί να πάρει εβδομάδες ή και περισσότερο, αν η ζημιά είναι σε πολλά σημεία. Αν γίνει αυτό, όσες προμήθειες και αν έχεις μαζέψει, θα ζεις μια κόλαση. Τότε μόνο μπορούμε να εκτιμήσουμε το δίκτυο αποχέτευσης που τώρα απολαμβάνουμε ως ύψιστο αγαθό, πολύ ανώτερο από άλλες υλικές ανέσεις στις οποίες είχαμε ως τώρα επικεντρωθεί. Σήμερα θα σας δείξω τον πιο εύκολο και οικονομικό τρόπο ώστε να μην μπερδεύεστε από χρονοβόρες αναζητήσεις στο ίντερνετ. Ξεκινάμε από τα εύκολα. Για όσους ζουν στην εξοχή δεν θα υπάρξει ιδιαίτερο πρόβλημα. Η φύση είναι μια τεράστια τουαλέτα, αρκεί να μην επιλέξεις το ίδιο δέντρο με κάποιον άλλον. Πάμε τώρα στις πόλεις όπου διαμένει η πλειοψηφία του πληθυσμού. Το πρόβλημα χωρίζεται σε δύο μέρη. Στα ούρα μας, που είναι ένα εύκολο ζήτημα, και στα κόπρανα, που είναι ένα δυσκολότερο ζήτημα. Η πιο φθηνή λύση για τα ούρα είναι να πάρετε ένα συλλέκτη ούρων που μπορείτε να βρείτε πάρα πολύ φθηνά, 2-3 ευρώ, σε ένα φαρμακείο. Υπάρχει αντρικός και γυναικείος. Ζητήστε στον φαρμακοποιό μία ανδρική πάπια ή γυναικεία πάπια και θα καταλάβει τι εννοείται. Υπάρχει και ο unisex που κάνει και για άντρες και για γυναίκες και είναι αυτός εδώ. Συνήθως χωρούν 1 λίτρο, που σημαίνει ότι αντέχουν τουλάχιστον 3 χρήσεις πριν χρειαστεί άδειασμα. Πολλοί χρησιμοποιούν τον συλλέκτη ούρων και στην καθημερινή ζωή. Για παράδειγμα, κάποιος που φιλοξενεί κόσμο στο εξοχικό του, που διαθέτει μόνο μία τουαλέτα, έχοντας δίπλα του έναν συλλέκτη ούρων, μπορεί να τον χρησιμοποιεί το βράδυ στον ύπνο χωρίς να ξυπνά τους φιλοξενούμενους που μπορεί για παράδειγμα, να έχουν το δωμάτιό τους δίπλα στην τουαλέτα. Επίσης, είναι απαραίτητος σε περιπτώσεις ασθενών που δεν μπορούν να μεταβαίνουν στην τουαλέτα. Άρα, ακόμα και αν δεν υπάρξει κρίση, χαμένος δεν θα πάει. Ας δούμε τώρα πού αδειάζουμε το περιεχόμενο όταν δεν υπάρχει αποχέτευση. Αδειάζουμε σε έναν μεγάλο κουβά τροφίμων ή οποιοδήποτε κουβά, στον οποίο έχουμε πρώτα προσθέσει και νερό και μετά σφραγίζουμε. Η αναλογία νερού ούρων μπορεί να είναι περίπου 1/2, δηλαδή τα ούρα μας να έχουν ως περίπου διπλάσιο όγκο από το νερό. Μην φοβάστε για μολύνσεις και ασθένειες, γιατί τα ούρα βγαίνουν από το σώμα αποστηρωμένα, δηλαδή χωρίς παθογόνα μικρόβια. Όσο για την οσμή, το καπάκωμα του κουβά θα την εξαφανίσει. Αν δεν έχουμε δοχείο με καπάκι, μπορούμε να σκεπάσουμε πρόχειρα ένα κουβά στο μπαλκόνι. Όταν γεμίσει, τον αδειάζουμε στον κήπο ή σε σημείο που δεν ενοχλεί κανέναν. Αν υπάρχει αρέσιμο νερό, τα φυτά όχι μόνο δεν θα πάθουν τίποτα, αλλά θα το χαρούν κιόλας. Προσοχή μόνο, μην μπερδέψετε το κουβά για τα ούρα με τον κουβά για τουρσιά. Έχει συμβεί. Πάμε τώρα στα κόπρανα. Θα αναφέρω στα γρήγορα 2 διαδεδομένες λύσεις, που όμως δεν τις προτείνω. Πρώτον, οι χημικές τουαλέτες. Δεν τις προτείνω γιατί είναι ακριβές, βαριές και χρειάζονται έξτρα χημικά. Είναι καλή λύση για τροχόσπιτο, αλλά άσκοπη αγορά για περιπτώσεις έκτακτης ανάγκης. Δεύτερον, η ιδιοκατασκευή τουαλέτας. Είναι πάμφθινη, αλλά άβολη. Είναι αυτή που βλέπετε με έναν μεγάλο κουβά και ένα μακαρόνι κολύμβησης. Δείτε τον τρόπο κατασκευής της στην περιγραφή του βίντεο. Στο μεταξύ είναι το μόνο DIY project που θα κάνετε χωρίς να το ανεβάσετε στο Instagram. Πάμε τώρα σε 2 λύσεις που αξίζουν, ειδικά η δεύτερη. Μια καλή λύση είναι η έτοιμη πλαστική φορητή τουαλέτα μικρού κόστους. Είναι ελαφριά, διπλώνει εύκολα ώστε να μην πιάνει χώρο και μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ως δοχείο αποθήκευσης όταν δεν χρησιμοποιείται ως τουαλέτα. Προσαρμόζουμε σε αυτή 1 ή 2 μεγάλες σακούλες, τις οποίες μετά τη χρήση τις πετάμε σε ένα κλειστό κάδο απορριμμάτων αφού τις σφραγίσουμε. Αν έχει καταρρεύσει το δίκτυο αποκομιδής σκουπιδιών, βάζουμε την σφραγισμένη σακούλα σε έναν κλειστό κάδο στο μπαλκόνι μας, μέχρι να μπορέσουμε να την πετάξουμε ή να τη θάψουμε σε ένα κατάλληλο μέρος που δεν ενοχλεί άλλους ανθρώπους. Όμως υπάρχει ένα λεπτό σημείο που πρέπει οπωσδήποτε να προσέξουμε. Η υγρασία είναι αυτή που συντηρεί την οσμή και τα μικρόβια. Δείτε για παράδειγμα τα κόπρανα των αδέσποτων. Τα φρέσκα είναι δίσοσμα και κολώδια, ενώ τα ξερά ενοχλούν ελάχιστα. Το ίδιο ισχύει και για τα δικά μας. Και κάπου εδώ, όσοι βλέπουν το βίντεο τρώγοντας, μάλλον το μετανιώνουν λίγο. Πώς μπορούμε λοιπόν να ξεράνουμε τα κόπρανά μας? Πρώτον, δεν τοποθετούμε και ούρα στην ίδια σακούλα. Τα ούρα πάνε στον ουροσυλλέκτη και όσο μπορούμε, στην ώρα της εφόδευσης τα περιορίζουμε. Ξέρω ότι είναι δύσκολο αυτό το τελευταίο, αλλά το προσπαθούμε όσο γίνεται. Στο μεταξύ, σκατοκουβέντα πιάσαμε σήμερα. Τέλος πάντων, συνεχίζω. Δεύτερον, χρειαζόμαστε κάτι για να απορροφήσουμε την υγρασία και τις οσμές των κοπράνων. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί ξερό χώμα της περιοχής μας, άμμος για γάτες, όμως ακόμα καλύτερη λύση είναι το πέλετ ή η σκόνη από πριονίδια.
Διαδικασία. Πριν την ανάγκη, ρίχνουμε 2 χούφτες από το υλικό στον πάτο της σακούλας. Μετά άλλες 2 χούφτες για να σκεπάσουμε. Κλείνουμε το καπάκι είτε αμέσως είτε μετά από λίγο για να αεριστεί λίγο το περιεχόμενο. Ιδανικά η τουαλέτα μας πρέπει να βρίσκεται σε χώρο καλά αεριζόμενο, για παράδειγμα στο μπαλκόνι ή στο μπάνιο. Τρίτον, μπορούμε για οικονομία να πετάμε τη σακούλα μετά από 2-3 χρήσεις. Τέταρτον, όπως είπαμε, προσπαθούμε να μην συνδυάζουμε ούρα και κόπρανα στην ίδια σακούλα. Η φορητή τουαλέτα είναι κυρίως για σοβαρές υποθέσεις. Βέλτιστη λύση νούμερο 2. Μια επίσης καλή λύση είναι να χρησιμοποιήσουμε την κανονική λεκάνη τουαλέτας μας χρησιμοποιώντας αυτόν τον συλλέκτη ούρων. Σακούλα σκουπιδιών και μια μοναδική ταινία για την στερέωση της σακούλας. Δεν θα σας δείξω εγώ την χρήση αφού βρήκα ένα βίντεο μιας Αμερικανίδας πρέπερ που το δείχνει λεπτομερώς. Βλέπετε ήδη κάποια πλάνα από αυτό το βίντεο και στην περιγραφή έχω το link του βίντεο για όσους θέλουν να δουν πιο λεπτομερώς την παρουσίαση. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος γιατί διαχωρίζει τα ούρα από τα κόπρανα, πράγμα που όπως είπαμε είναι κρίσιμο. Και σε αυτή την περίπτωση χρησιμοποιούμε ξερό χώμα ή άμμο γάτας ή πριονίδι ή πέλετ. Είτε προτιμήσετε τη λύση 1 είτε τη λύση 2 για τα κόπρανα, προτείνω να χρησιμοποιούνται και οι ατομικοί ουροσυλλέκτες που αναφέραμε πριν. Θα βρείτε εύκολα όλα αυτά τα εργαλεία που παρουσιάσαμε σήμερα στο ίντερνετ ή σε φαρμακεία. Τώρα, αν θέλετε να βρείτε τις δικές μου προτάσεις αγορών, ώστε να γλιτώσετε χρόνο και ταλαιπωρία, θα τις βρείτε στο Masterclass, στο οποίο είναι συγκεντρωμένα και οργανωμένα όλα τα links αγορών για όλα τα βίντεο του επιβιωτισμού.